το είχαμε αφήσει την τελευταία φορά. Είχαμε πάει να κάνουμε mine και σήμερα ο στόχος μας είναι να προσπαθήσουμε να βρούμε iron. Πώς τώρα θα το κάνουμε αυτό? Θα προσπαθήσουμε να βρούμε μια μεγάλη σπηλιά, γιατί το strip mining δεν θα μας βοηθήσει. Επίσης λύκη έχει εδώ, ωραία. Επίσης θα χρειαστώ να κάνω upgrade τα tools μου, οπότε θα πάρουμε λίγο ξύλο και να φτιάξω sticks, γιατί δεν νομίζω ότι έχουμε αρκετά από το τελευταίο let's play, αλλά τέλος πάντων. Επίσης μπορεί να μπουν και άλλα άτομα σε αυτό το let's play, οπότε θα μας βοηθάνε περισσότερο και λογικά θα κάνω upload πιο γρήγορα τα let's play. Δεν μπορώ να βρω καμιά σπηλιά, οπότε θα αρχίσω να σκάβω εδώ. Νομίζω καλό σημείο είναι. Αυτό δεν είναι το ίδιο με το strip mining εδώ μεταξύ. Τι σκάτα. Anyways, θα προσπαθήσουμε να βρούμε iron. Βέβαια δεν νομίζω ότι σε αυτό το τόσο κοντά στην επιφάνεια μπορώ να βρω. Επίσης η pickaxe μου είναι θα σπάσει, ενώ το βλέπετε κάτω, είναι στο map. Να έσπασε. Πάμε να την κάνουμε upgrade. Πάμε. Γενικά θα έχω και κάτι να λέω. Θα σκέφτομαι γενικά τα λόγια, αλλά έγινε ήδη νύχτα. Όχι, σχεδόν. Κάτσε να φτιάξω εγώ μια πίκα. Κάτι χρειαζόμουν να ξυλώ. Κάτσε. Να φτιάξω και planks, επειδή έχω ακόμα. Πώς λέγεται. Όχι, δεν έχω. Έχω λίγο. Ωραία, θα το βάλω για να ψηθούμε, επειδή τα hanger μου είναι πολύ λίγο βασικά. Αυτό. Νομίζω σου κάνει και το hanger. Είναι ήδη νύχτα. Πολύ ωραία. Ας κοιμηθούν για να μην μας λέει the monsters nearby. Γενικά, γιατί απλά όταν έχει ξέρω ζόμπι ή κάτι έξω δεν σε αφήνει να κοιμάσαι? Γιατί? Και εσύ τι κάνεις εδώ, φίλε? Ένα μήλο. Ωραία. Εσύ. Από πού είδες εσύ? Όχι. Λίγο dangerous. Μια γελάδα. Θα την αφήσω για τώρα. Επίσης έχετε το Halloween. Εγώ έχω πάει σε άλλη χώρα και θα το γιορτάζουμε. Αλλά στην Ελλάδα δεν το γιορτάζουμε. Αλλά θέλω την αποφασή σας. Να κάνω ένα βίντεο για το Halloween ή όχι? Ξέρω εγώ, θα κάνετε vote στα comments, ωραία. Θα υπάρχουν 3 επιλογές. Ξέρω εγώ, να δείχνω πώς είναι στο Halloween, να φτιάξω ένα horror βίντεο, ξέρω εγώ, ή κάτι της επιλογής σας. Δηλαδή το top comment θα διαλέξει τι θα παίξω, τι θα κάνω γενικά για το Halloween. Αν ψηφίσετε κάτι random. Μια σπηλιά, τι ωραία. Γενικά πρέπει να χαθώ, γιατί δεν έχω ιδέα πως χρησιμοποιώ coordinates. Ναι, δεν το ρισκάρω. Δεν θα το ρισκάρω, όχι. Πρέπει να κάνω regenerate. Κάτσε να πάμε. Σε λίγο θα το... Μπορεί και να το κλείσω σε λίγο, ποιος ξέρει. Είναι επειδή θα πρέπει να κάνω κάτι πράγματα. Θα βρω καμιά μέρα να το κάνω μεγάλο βίντεο. Οπότε μπορεί να μην βρούμε τέτοιο.
να μην βρούμε, πώς λέγεται, Iron, ναι. Μπορεί να μην βρούμε, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Θα είναι κάπου στα 6-7 λεπτά. Και τώρα να πάμε να κάνουμε mine εδώ. Ναι, δεν βλέπεις τίποτα, αλλά δεν ξέρω, ας το κάνουμε. Γιατί ακούω νερό και ένα ζόμπι του νερού κοντά. Και μωρό ζόμπι του νερού. Ιου. Δηλαδή. Μου πετάχτηκε γρανίτης. Jumpscare. Αλλά κανονικό ρε. Jumpscare ξέρω. Κανονικό jumpscare είναι ο γρανίτης. Γιατί έχει τόσο πολύ γρανίτη. Καταρχήν. Γιατί. Και ξέρω εγώ έχει μια τρύπα και περπατάω πάνω της και δεν το έχω δει. Και πέφτω σε καμιά σπηλιά, πεθαίνω, χάνω τα πάντα. Άστα να πάνε θα ήταν πολύ, ναι. Δεν μπορώ να βρω πουθενά άλλο. Γιατί ακούω το νερό, το ζόμπι του νερού, φίλε. Γιατί σε ακούω, δεν μου άρεσε αυτό καθόλου. Να σκαρφαλώσω το βουνό, κάτσε μια να γράψω λίγο τα... Κάτσε. Ωραία, το ξέρω που θα πρέπει να πάω. Και αν είναι πάμε... θα έχω το spawn point, αλλά θα χάνω όλα τα items αν πεθάνω. Αλλά δεν πειράζει, δεν είμαι τόσο καλός ας πούμε στο PvP. Και αν γίνει νύχτα ξέρω εγώ, χάσα να πάνε τότε. Τέλος πάντων. Λάγκαρα λίγο. Πάμε. Επίσης, τι kind of content θέλετε εγώ να κάνω ας πούμε. Θα τα κάνω και ξέρω εγώ ένα άλλο παιχνίδι ή κάτι, δεν ξέρω, πείτε μου αν είναι να κάνω κάτι. Επίσης θα φτιάξω και ένα Minecraft, θα φτιάξω και ένα βίντεο για το Roblox που θα είναι ξέρω εγώ να φτιάχνω ένα παιχνίδι που έχει σχέση το Minecraft. Επίσης αυτή την ιδέα μου την έδωσε ένας. Ένα village, let's go. Πάμε λίγο, ένα village. Τέλεια. Πες να χαθώ, το έκανα copy τα coordinate, αλλά ακόμα δεν ξέρω τι θα χαθώ ή κάτι. Anyway, πάμε. Να το. Εσείς παιδιά βρίσκετε γενικά συχνά village στους κόσμους σας που φτιάχνετε. Πείτε μου κάτω στα σχόλια. Γιατί εγώ σπάνια βρίσκω villages. Αλλά τέλος πάντων. Πάμε. Και ένα κρεβάτι. Έκανα spawn point στο κρεβάτι. Να μην τα πάρω. Δεν νομίζω ότι χρειάζομαι τα seeds. Nice, θα τα πάω μετά τα crops. Εδώ ξέρω ότι απλά δεν πατάς πάνω τους και διαλύεις. Όχι, το κάνω εγώ. Δεν είμαι τόσο καλός να κάνω fight το golem, αλλά... Τέχα. Όχι! Ναι, πρέπει να πάω γρήγορα τα πράγματα. Καλά έκανα που έβαλα spawn point εδώ το μεταξύ. Μ' έσωσε αυτό. Αλλά μετά θα πρέπει να πάω το spawn point πίσω. Αλλά τέχα. Ωραία, το πάω. Και τι με σκότωσε τόσο εύκολα.
δεν σε παίρνει τουλάχιστον 2 hit. Κάτσε να κάνω ό,τι να έχετε πράγματα μου τώρα. Επίσης, αν έχετε καμιά καλή τεχνική για να με βοηθήσετε να γίνω καλύτερος στο παιχνίδι, πείτε μου, γιατί θέλω τεχνικές γενικά. Κάνω γενικά post και στα, πώς λέγεται, στο community tab, οπότε να τσεκάτε και αυτά. Ναι. Το blacksmith εδώ, πώς μοιάζει ακριβώς, μου λέτε, πώς μοιάζει δηλαδή. Anyway. Ωραία, παίρνω αυτά. Επίσης, δεν θέλετε... Α, βασικά όχι, αυτό το έχω πει σε παλιά βίντεο. Ναι, τι να πούμε τώρα. Α, οκ, για να σου πω, δεν θα σου κάνω trade για τα δικά σου. Great deal, πλάκα κάνω. Να πάω το χέρι. Το χέρι φτιάχνει αυτό το πράγμα. What? Αν λέω αυτό το πράγμα που εμφανίστηκε πάνω στο οθόνη. What? Δεν το ξέρω τι έφτιαχνε. Δεν μου φαίνεται ότι έχει blacksmith. Πες να χασώ εδώ μεταξύ. Πλάκα. Είχαμε κάτι λέθερο, ωραία. Και πάμε. Πώς φαίνεται αυτό λες και δεν είναι έτοιμο. Αλλά τέλος πάντων. Πάμε να κάνουμε. Πλάκα, έχει πατήσει στα βίντεο μου ότι λέω πολλές ερωτήσεις να τα απαντήσετε στα comments. Και γιατί το κάνω αυτό, φίλε, sorry. Αυτά πώς εμφανίστηκαν. Αυτός δεν είναι blacksmith. Όχι, δεν είναι, δεν. Αλλά κάτι τέτοιο δεν είναι γενικά. Bread, nice. Οι villagers σε μια φάση. Κάτσε αυτό είναι χρήσιμο. Οι villagers σε μια φάση. Γιατί μας παίρνεις τα πράγματα, γιατί παίρνεις τα σπίτια μας. Εμείς σε μια φάση. Χα, αυτό ακούμε. Να το κάνω ή όχι. Να τον χτυπήσω ή όχι. Γιατί συνήθως αυτό κάνω. Iron Golem, δεν είδες τίποτα. Iron Golem, δεν είδες τίποτα. Ναι. Ευτυχώς δεν είδες τίποτα, εντάξει. Επίσης θα σου πω εγώ ότι πιστεύω ότι θα είναι στην 1,21. Λοιπόν, στην 21 edition τέλος πάντων, πιστεύω ότι θα είναι το end update ή κανένα καινούριο biome. Ωραία. Αν έχετε δει και τα mob votes που είναι πιγκουίνος, αυτό μου θυμίζει πιγκουίνος και καβούρι και όλα αυτά. Αυτό μου θυμίζει ότι θα βάλω καινούριο biome. Εκτός αν βάλουμε, ξέρω εγώ, το καβούρι ή το... ναι, αλλά καταλάβετε τι εννοώ. Έγινε νύχτα. Τόσο γρήγορα. Villager, sorry, αλλά θα μπω στο σπίτι σου και θα κοιμήσω. Δεν έχει αυτό. Πώς κοιμούνται, φίλε. Ένα σκύπε, τι ωραία. Villager, όχι, δεν θα μπει στο σπίτι σου, εγώ θα μπω. Ναι, καλή νύχτα.
Καλημερούδια, παιδιά. Αυτό θα είναι το μεγαλύτερο επεισόδιο μέχρι τώρα του Minecraft Let's Play. Οπότε, καλώς. Έχει περισσότερο που δεν έχω εξερευνήσει και θα χάσω και το σπίτι μου. Φίλε, μην έρχεσαι κοντά μου. Ηρεμήστε. Ηρέμησε, φίλε. Να σπάω αυτά. Είναι σάτισμα να τα σπάσω αυτά. Μη μου παίρνεις τα πράγματα. Ακόμα και αν δικά του. Δεν μιλάμε γι' αυτό. Ναι, τέλος πάντων. Αν βάλουν, ξέρω εγώ, η Minecraft κανένα καλύτερο security που ξέρω εγώ σε χτυπάει ο Villa και αν τα πάρεις αυτά, φαντάζεσαι, θα ήταν ό,τι χειρότερο. Είναι free loot, ok, και αυτά είναι NPC απλά. Μπορούν να το ξαναφτιάξουν. Δεν είναι λες και δεν έχουν unlimited seeds ή κάτι. Επίσης ξέρετε ότι μία ώρα του Minecraft, μία μέρα του Minecraft, τι λέω μία ώρα του Minecraft, μία μέρα του Minecraft είναι 1 λεπτό ή 10, δεν θυμάμαι. Κάτσε, αυτό το βίντεο είναι 16 λεπτά μέχρι τώρα. Που ξέρω έχουν περάσει 2 νύχτες, οπότε 5 λεπτά. Ναι. Δεν ξέρω, λιγότερο. Anyway, μέλλον. Στο Minecraft λέω, ποιος το τρώει. Δεν είναι χρήσιμο, ας πούμε. Οκ. Sorry μέλλον φans, αλλά δεν είναι κάτι χρήσιμο, ας πούμε. Σου κάνει generate τόσο λίγο hunger. Δεν είναι τόσο χρήσιμο. Δεν είναι. Δεν είναι χρήσιμο, αλλά το παίρνω. Σου δίνει πολύ loot και είναι satisfying αυτός ο ήχος. Ναι, το αναλάβω. Επίσης, παιδιά, υπήρχε ένας villager που είναι για τη ζούγκλα. Δεν υπάρχουν villagers στη ζούγκλα. Οπότε αυτό μου δίνει την ιδέα ότι θα μπορεί στο μέλλον να φτιάξουν ένα gate ή ένα villager για τα jungle. Εσείς τι λέτε, καλύτερα αυτό ακούγεται. Εγώ λέω ναι, γενικά. Θα ήταν ωραίο να έχει και loot που μόνο στα jungle villages μπορείς να κάνεις. Επίσης εδώ θα είναι τώρα το σπίτι μου. Ναι, έχω χάσει το σπίτι μου, οπότε θα κάνω κάποια από τα δικά μου. Ναι. Ένα bucket. Good, bad thing that I have full inventory. New recipe discovered. Okay, nice. Νομίζω θα τελειώσουμε το επεισόδιο κάπου εδώ, αλλά θα κάνω mine αυτά τα χέρι. Γιατί είναι σημαντικά για ψωμί. Θα τα πούμε βασικά. Και αντίο σας.